Μάλιστα. Απα, μην το κάνετε αυτό το απότομο, σας παρακαλώ. Λοιπόν, περιμένω. Τι με κοιτάει, φέρε το βιβλίο εσόδων-εξόδων όπως τα έκανες. Τι εσόδων-εξόδων, μόνο εξόδων είναι. Στο κεφάλι. Πιτηρίδα. Ναι. Δεν φαίνεται, είναι βαμμένη μαύρη κι αυτή. Πρώτα τεινάζουν το κεφάλι και μετά το βάφουν. Σας το λέω να το ξέρετε. Μάλιστα. Κάτι δεν του αρέσει. Για να κουνάει το κεφάλι έτσι. Και το κουνάει να δει αν πέσει κι άλλη πιτηρίδα. Ή κάτι έχει δει. Δεν το μάθει όλα απ' έξω. Από ό,τι βλέπω εδώ, έχει γίνει μεγάλη φοροδιαφυγή. Όχι, κύριε. Ναι, ναι. Όχι, όχι, Ναι, όχι. ναι, όχι, ναι, όχι, ναι, όχι, ναι, όχι, ναι, όχι, ναι, όχι. ναι. Για να το λέτε εσείς μάλλον. Συγκεκριμένα έχει γίνει απάτη με ψεύτικα τιμολόγια, έχει γίνει απόκρυψη εσόδων και έχει γίνει διακοπή καταβολής ασφαλιστικών εισφορών. Γιατί, κύριε? Για κάποιο λόγο γίναν όλα, μα πιστεύω πως μπορούμε να τα βρούμε. Άμα θες ένα δωράκι να το δούμε, όλα γίνονται πια φίλε μου καλέ. Ρωτώ γιατί. Για κάποιο λόγο γίναν όλα, μα αν δεν θες εσύ να παίξεις το παιχνίδι, σου το λέω πως θα πάρεις ένα τηλέφωνο στο λογιστή μου, ο οποίος είναι ενημερωμένος ήδη και μπορεί να σου εξηγήσει βρε αδερφέ αυτό το λόγο. Για κάποιο λόγο. Σαν κάτι σκυλάκια στα μάξι που κουνάνε το κεφάλι έτσι. Το βγάλανε και σε μπουλντόγκ. Δεν χρειάζεται να πάρω κανέναν τηλέφωνο, κύριε. Εδώ τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Χρωστάτε για ΦΠΑ και έκτακτες εισφορές 10.000 ευρώ. Αυτά πρέπει να τα πληρώσετε. Τα ντερά του ζητάει. Τα ντερά του δεν θα πει τίποτα. Τι θέλα να άνοιξα σήμερα, αφού το θα έρθει εφορία. Από πού το ξέρεις αφεντικό? Πήγα χτες σε μια χαρτού. Σοβαρά.